Νίκο, πάμε. Μετά από πολύ πύρα και πολύ τσιγάρο, καταφέραμε να δημιουργήσουμε το μήχατρον, τον Κεφτέ, και θα σας πει η Φέντρα από εδώ πέρα τι κάνει. Πες τι κάνει, γρήγορα. Το μήχατρον σέρνει το προωθούμενο όχημα μέσα στις λωρίδες. Ναι, ωραία, και καλούμε... Χρησιμοποιώντας φωτοαντιστάσεις. Καλούμε από το κινητό για να κινήσει το μήχατρον. Πάμε. Παίρνεις τηλέφωνο, τη στιγμή που θα σκάσει το σήμα σε 4-5 δευτερόλεπτα. Ενεργοποιεί το μήχατρον και μιλάμε. 2, 1, ξεκίνα μήχατρον. Το καλώδιο. Πού σε μπορεί κουράδα. Είμαστε κεφτέδες. Κάτσε να το δούμε να τερματίσει. Τέλος από πάνω. Φίλε, εμποδίζει. Πάει το πλαστικό, είναι χτυπάει εκεί. Μήπως εμποδίζει το πλαστικό που έχουμε βάλει από πάνω. Και εκεί σου φέρνει τα αυτά. Δεν έχεις την κάνει. Άλλες φορές με έχει κάνει συμφωνή. Τι λέει. Έχω βάλει στο Facebook όλοι οι μπροστά. Πετάει σφαιράκια. Φαρή. Δεν ξέρω πατήσεις, θα ανοίξει η πόρτα. Αυτό ήταν, κυρίες και κύριοι. Ποιος έχει βάλει. Πού τα βρήκες.